Η Ελένη που ήρθα με το παλιό. Θα τον κάμπρει εδώ το Σαμαρτέν, θα κάμπρει. Αν δεν σε έβρισκα, θα με σκότωνε ο Διονύσης. Η αλήθεια είναι ότι φταίω γιατί από χθες μου είχε πει να του βάλω βενζίνη και εγώ το ξέχασα. Μάκι μου, σου χρωστάω. Ζήτα μου, ό,τι θες. Έλα ρε Ελένη, τι μου χρωστά. Όχι, γιατί τα λες αυτό κουμπαρούλι μου. Αρχίσαμε πάλι. Αυτή τη φορά δεν την κλειτώνω. Μα πού στα κομμάτια είναι. Ναι, τέλεια που τη φυγαίνει που τα ψάχνει όλα τα τακτοποιεί, δεν το βρήκε. Τι έγινε. Άνοιξε το κουτί. Αχ, κοίτα τι έγινε. Και πάνω στο αγαπημένο μου. Αν τη βγάλω σήμερα καθαρή και τη Σάσα μπάστα να μου ρίξουνε στο κρεβάτι, δεν θα μασίσω. Και εσύ λίγο. Ναι. Άστο σε μένα, Ελένη. Πρόσχε, μη σκιστεί. Σιγά μην το σκίσω. Εγώ κάτι τέτοια, Ελένη, μου τα βάζει στα δάχτυλα. Αχ, βρεμάκι, τι το πέταξες. Θα φύγει καμιά πέτρα από το βραχιόλι. Όχι, κοίτα που πήγε. Και χώθηκε. Δεν το φτάνω. Μα εκεί έρχεσαι να βοηθήσεις που έχει και ο μακρύ χέρι. Καλά, εντάξει τώρα. Το μακρύ μου χέρι ψάχνει μέσα στο πανέρι. Γεια σου, καραγκιόζη μάγκα. Άστο σε μένα, Ελένη, έρχομαι. Έλα να σου δείξω που είναι. Ναι. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Τον ψάχνω και θα χαμένος όλη μέρα. Έλα μωρέ, ο Μάκης χαμένος. Ή στο μαγαζί μου θα είναι και θα πίνει μπύρες, ή στο δικό του και θα υποδίεται ότι δουλεύει. Κάτσε μισό λεπτό. Ελένη, παιδιά! Φτάνεις. Ναι, το φτάνω. Άστο σε μένα, Ελένη, άστο. Το πιάνεις. Το πιάνω, Ελένη, άστο σε μένα. Όπα τι βλέπω, γνωστές φυσιογνωμίες.